Έχετε ακούσει ποτέ για τα ωφέλη του νερού από σταφίδες? Αποτελεί ένα φανταστικό και εξαιρετικό πρόσθετο για τη διατροφή σας και κυρίως για την υγεία του ύπατος. Σε αυτά τα άρθρα συνήθως προτείνουμε απλές και φυσικές θεραπείες για την αποτοξίνωση και την ενδυνάμωση του ύπατος. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια συγκεκριμένη θεραπεία για τον καθαρισμό του ύπατος με νερό από σταφίδες. Ποιο είναι λοιπόν το μυστικό του νερού από σταφίδες? Προωθεί τις βιοχημικές διεργασίες στο σηκώτη, οι οποίες ενισχύουν την αποτελεσματική αποτοξίνωση της κυκλοφορίας του αίματος. Τα ωφέλη του νερού από σταφίδες προέρχονται κυρίως από τα ίδια τα σταφύλια, τις οποίες πιθανότατα γνωρίζετε. Αν ακολουθήσετε αυτή τη θεραπεία για 4 ημέρες συνεχόμενα, θα παρατηρήσετε ότι το πεπτικό σας σύστημα θα βελτιωθεί και θα έχετε πολύ περισσότερη ενέργεια. Θα χάσετε αυτήν την ευκαιρία. Γνωρίζετε ποια είναι τα ωφέλη του νερού από σταφίδες? Οι γιατροί συνήθως προτείνουν να τρώτε σταφίδες το πρωί, καθώς συμβάλλουν στην καλύτερη φροντίδα της καρδιάς σας, εξαλείφουν την κακή χολυστερόλη, μειώνουν τα επίπεδα των τριγλικεριδίων, προλαμβάνουν τη δυσκολιότητα και τις διαταραχές του στομάχου. Οι σταφίδες είναι μια φυσική πηγή βιταμινών και μεταλλικών στοιχείων, αλλά αυτά τα ωφέλη αυξάνονται ακόμη περισσότερο αν καταναλώνετε το νερό μέσα στο οποίο τις έχετε μουλιάσει. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι με αυτόν τον τρόπο μειώνεται η περιεκτικότητα της ζάχαρης, ενώ παράλληλα επωφελείστε από αυτό το φαρμακευτικό ελιξίριο για το σηκώτη. Επιτρέψτε μας να σας εξηγήσουμε. Μια φυσική πηγή αντιοξυδοτικών. Είναι σημαντικό να θυμάστε ότι οι σταφίδες είναι μια από τις καλύτερες φυσικές πηγές αντιοξυδοτικών. Το μόνο που πρέπει να θυμάστε είναι ότι είναι αποξηραμένα σταφύλια, τα οποία είναι πλούσια σε βιοφλαβονοειδή που σας προστατεύουν από τις ελεύθερες ρίζες και ενδυναμώνουν την άμυνα του οργανισμού σας για την καταπολέμηση ασθενειών. Οι σταφίδες και το νερό από σταφίδες χρησιμοποιούνται κατά παράδοση για την πρόληψη διάφορων καρδιακών νοσημάτων και ασθενειών του ύπατος. Αξίζει να το έχετε υπόψη σας. Βοηθά στην αποτοξίνωση του σώματος. Όπως ήδη γνωρίζετε, τόσο το σηκώτη όσο και τα νεφρά είναι βασικά όργανα για τον καθαρισμό του αίματος, καθώς αποβάλλουν τις τοξίνες και τα βαρέα μέταλλα που συγκεντρώνονται στο σώμα σας, τα οποία μπορούν τελικά να σας αρρωστήσουν. Ωστόσο, μερικές φορές αυτές οι σημαντικές λειτουργίες αναστέλλονται από κακές διατροφικές επιλογές, από την κατανάλωση πολλών λιπαρών τροφών ή από κακές καθημερινές συνήθειες. Η κατανάλωση νερού από σταφίδες για 4 ημέρες συνεχόμενα, τουλάχιστον μια φορά το μήνα, θα βοηθήσει το σηκώτη σας να εκτελέσει καλύτερα τις λειτουργίες του, ειδικά την αποτοξίνωση, και θα παρατηρήσετε τα αποτελέσματά του όταν θα αισθάνεστε κάποιο βάρος ή όταν το πεπτικό σας σύστημα είναι αργό ή σας προκαλεί πόνο. Ενισχύει την πέψη. Η κατανάλωση του νερού από σταφίδες είναι μια απλή αλλά αποτελεσματική μέθοδος για τον καθαρισμό της κυκλοφορίας του αίματος, προωθεί την καλή λειτουργία του ύπατος, ενώ παράλληλα βελτιώνει το πεπτικό σας σύστημα. Προωθεί το διαχωρισμό των οξέων του στομάχου και με αυτόν τον τρόπο σας βοηθά να επεξεργάζεστε καλύτερα τις τροφές και να απορροφάτε τα θρεπτικά συστατικά. Θα αρχίσετε να παρατηρείτε αυτά τα ωφέλη σε περίπου 2 ημέρες εφόσον ξεκινήσετε τη θεραπεία με νερό από σταφίδες. Πώς να φτιάξετε το νερό από σταφίδες? Υλικά: 2 κούπες νερό, 400 ml, 150 γραμμ. Σταφίδες. Προετοιμασία. Πρώτα από όλα σας προτείνουμε να επιλέξετε προσεκτικά τις σταφίδες που θα αγοράσετε. Αποφύγετε τις πολύ γυαλιστερές, καθώς αυτή η λάμψη δεν είναι φυσική και στην πραγματικότητα προέρχεται από χημική επεξεργασία που έχουν υποστεί για να φαίνονται πιο ελκυστικές. Αναζητήστε πιο σκουρόχρωμες σταφίδες, οι οποίες να μην είναι ούτε πολύ σκληρές αλλά ούτε και πολύ μαλακές. Επιλέξτε ολόκληρες σταφίδες και βεβαιωθείτε ότι είναι καθαρές. Πλύνετε καλά τις σταφίδες και αφήστε τες στην άκρη.
Ζεσταίνετε 2 κούπες νερό μέχρι να βράσουν. Έπειτα προσθέτετε τις σταφίδες και τις αφήνετε να σιγοβράσουν για 20 λεπτά. Αλλά δεν έχετε τελειώσει ακόμη. Πρέπει να τις αφήσετε να μουλιάσουν μέσα στο νερό όλο το βράδυ. Την επόμενη μέρα, το πρωί, στραγγίζετε το νερό και ζεσταίνετε λίγη ποσότητα από αυτό. Μπορείτε να το πιείτε πολύ ζεστό ή χλιαρό, όπως σας αρέσει περισσότερο, αλλά είναι πολύ σημαντικό να το πίνετε με άδειο στομάχι αφότου ξυπνήσετε. Στη συνέχεια πρέπει να περιμένετε 30 με 35 λεπτά πριν αρχίσετε το πρωινό σας γεύμα. Το καλύτερο είναι το κάνετε αυτό για αρκετές ημέρες συνεχόμενα και να έχετε τα πάντα έτοιμα από το βράδυ για να πίνετε το νερό απευθείας μόλις σηκώνεστε από το κρεβάτι. Να θυμάστε ότι πρέπει να ακολουθείτε αυτή τη θεραπεία για 4 ημέρες τουλάχιστον. Να επιλέγετε πάντα πιο σκουρόχρωμες σταφίδες και να βεβαιώνεστε ότι δεν έχουν υποστεί καμία επεξεργασία η οποία θα μπορούσε να είναι επιβλαβής για την υγεία σας. Να αγοράζετε βιολογικές σταφίδες ή να τις αγοράζετε από καταστήματα υγιεινής διατροφής όπου θα γνωρίζετε ότι δεν έχουν αναπτυχθεί με χημικά προϊόντα ή φυτοφάρμακα. Μπορείτε να ακολουθείτε αυτήν τη θεραπεία μία φορά το μήνα καθώς δεν έχει καμία παρενέργεια. Το σημαντικότερο από όλα είναι ότι αποφεύγετε την υψηλή πρόσληψη ζάχαρης που βρίσκεται στις σταφίδες. Αν παράλληλα ακολουθείτε μια διατροφή με λίγα λιπαρά και με άφθονα φρούτα και λαχανικά, τότε θα βελτιώσετε σημαντικά τη συνολική υγεία του ύπατος, ενώ το νερό από σταφίδες αποτελεί ένα εξαιρετικό συμπλήρωμα για την καθημερινή σας διατροφή.